μείνουν. Τι λένε τα κεφαλαία? Λένε ότι ζητάνε αστιφύλακες. Και τα μικρά τι λένε? Δεν ξέρεις γράμματα? Ξέρω, μα δεν τα προλαβαίνουμε, ξυφεύγουν. Βάλ' τα γυαλιά σου να τα δεις. Καλός είσαι και του λόγους. Φταίω εγώ που σειρώτηξα. Τι γράφει εκεί? Γράφει για όσους θέλουν να πάνε αστιφύλακες. Ρε Βαγγέλη, δεν πάμε να παρουσιαστούμε. Πάμε. Μισθός ικανοποιητικός. Μάσες, πατούμερα και δεν πάμε. Γεια σας, σιγάρε παιδιά. Πού πάτε? Πάτε τώρα? Πάμε. Σιγάρε παιδιά, πού πάτε? Να έρθω και εγώ να γίνουμε τρεις να ανοίξει το τριώδιο. Πού πάτε? Γεια σας τα κάτε παιδιά. Σιγάρε παιδιά. Μπα για στην νηστική που είστε. Πού πάτε ρε? Μπα. Πού πας εσύ κύριος χοντράς με τα δέματα? Πού πας εσύ? Πού παραπειράζεις? Πάρε τις γραμμές. Πού πας? Πού πας? Να περάσω γιατί βιάζομαι. Στοπ! Εμείς τι είμαστε εδώ πέρα? Πώς θα διαβατικές διαβάσεις των λεωφοριακών γραμμών της απεγορευμένης γραμμής της λεωφοριακής αποκαταστάσεως? Μα τι λέτε κύριε Πόλισμαν? Πάρτε το γραμμπάρ. Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή οριζοντίως. Τρίτα, Σάββατο καθέτος. Και την Κυριακή? Την Κυριακή του κλείνω το μαγαζί, όπως κλείνουν όλοι να πάνε ξεκουραστούν. Πάω κι εγώ ξεκουραστώ. Μα τι λέτε κύριε Σιωπή! Πόλισμαν? Τίποτα! Άιντε είναι. Αλήθεια, πώς σε λένε? Τασί, εσένα? Θύμιο, δεν βαριέσαι. Τι δουλειά κάνεις? Βοηθάει τον ξαδερφό μου. Και τι δουλειά κάνει ο ξαδερφός σου? Βοηθάει το θείο του. Και ο θείος του τι κάνει? Ψάχνει να βρει δουλειά. Εσύ τι δουλειά κάνεις?